I'm 21 years old and I have no friends. Today, at 24, I can't really say that I have any friends. I don't have any friends. I don't have any friends. Don't have no friends. No friends. I have no friends. I have no friends. I have no friends. No friends. Αν ψάξετε στο YouTube τη φράση I have no friends, θα σας βγάλει άπειρα αποτελέσματα με βιντεάκια από ανθρώπους που μοιράζονται αυτή την εμπειρία τους χωρίς φίλους και είτε το κάνουν αυτό με θετική διάθεση, είτε με παράπονο και αυτά τα βίντεο έχουν από μερικές χιλιάδες μέχρι εκατομμύρια προβολές. Πράγμα το οποίο σημαίνει ότι πολλοί άνθρωποι ταυτίζονται με αυτή τη φράση, με αυτό το lifestyle, κάτι το οποίο μπορεί εύκολα να επιβεβαιώσει και κανείς κοιτάζοντας τα σχόλια σε αυτά τα βίντεο. Αλλά κι εγώ σαν creator λαμβάνω πάρα πολύ συχνά μηνύματα στα οποία μου λέτε δεν έχω κανέναν, νιώθω μόνος. Και ενώ κάποιος μπορεί να αισθάνεται ότι αυτό είναι κάτι που βιώνει μόνο ο ίδιος, κάτι που τον καθιστά προβληματικό, στην πραγματικότητα πρόκειται για ένα πολύ μεγαλύτερο πρόβλημα από ό,τι νομίζουμε, πρόκειται για μία επιδημία. Loneliness epidemic. Loneliness is at epidemic levels. Our epidemic of loneliness. Είναι φυσικά λογικό ότι πρέπει να λάβουμε υπόψη το ότι περάσαμε μία πανδημία που κυριολεκτικά απέτησε εγκλισμό και απομόνωση. Σύμφωνα κιόλας με μια έρευνα που έγινε κατά τη διάρκεια του πρώτου lockdown, σχεδόν οι μισοί ερωτηθέντες, δηλαδή το 47%, απάντησε ότι αισθάνεται μοναξιά. Και είναι λογικό να συμβεί αυτό στην πανδημία. Δεν θα κάτσω τώρα να αναλύσω το αν ήταν σωστά τα μέτρα που πάρθηκαν. Είναι λογικό τόσοι άνθρωποι να αισθάνονταν μοναξιά από τη στιγμή που η μοναξιά και η απομόνωση ήταν υποχρεωτικές. Αν σας έλεγα όμως ότι αυτή η επιδημία μοναξιάς έχει ξεκινήσει πολύ πριν την πανδημία, για την ακρίβεια ο όρος loneliness epidemic χρησιμοποιείται πολλά χρόνια τώρα. Και ενώ κάποιοι κάνουν λόγο για επίπεδα πανδημίας όσο αφορά τη σοβαρότητα της κατάστασης, κάποιοι άλλοι κάνουν λόγο για καταστροφολογία, για έναν made-up όρο των μέσων, για να κάνουν τη γνωστή τρομοκρατία τους. Οπότε τελικά τι κάνουμε? Ανησυχούμε? Δεν ανησυχούμε? Κάνουμε τη δική μας έρευνα, είναι η σωστή απάντηση. Για αρχή νομίζω το πιο βασικό να κάνουμε είναι να δούμε τι λέει η επιστήμη για το αν τελικά η μοναξιά επηρεάζει ή όχι την υγεία. Σύμφωνα με το National Institute of Aging, η μοναξιά και οι αδύναμες κοινωνικές σχέσεις συνδέονται με μείωση του προσδόκιμου ζωής κατά 15 χρόνια, όπως δηλαδή το κάπνισμα 15 τσιγάρων την ημέρα. Πώς η μοναξιά μειώνει το προσδόκιμο ζωής? Όταν νιώθεις μοναξιά, τα επίπεδα κορτιζόλη σου ανεβαίνουν. Η κορτιζόλη μπορεί να βλάψει τη γνωστική απόδοση, να θέσει σε κίνδυνο το νοσοποιητικό σύστημα και να αυξήσει τον κίνδυνο για αγκιακά προβλήματα, φλεγμονές και καρδιακές παθήσεις. Και πιο συγκεκριμένα, η κοινωνική απομόνωση αυξάνει κατά 50% τον κίνδυνο εμφάνισης άνοιας, κατά 29% τον κίνδυνο εμφάνισης καρδιακής νόσου και κατά 32% τον κίνδυνο εγκεφαλικού επεισοδίου. Και φυσικά αυξάνει την πιθανότητα εμφάνισης προβλημάτων ψυχολογικής και ψυχιατρικής φύσης, όπως κατάθλιψη, άγχος και άλλα. Όπως καταλαβαίνετε, πρόκειται για ένα τεράστιο πρόβλημα, για ένα σοβαρότατο πρόβλημα, για το οποίο ωστόσο δεν γίνονται πολλές προσπάθειες να εξαλειφθεί, ούτε υπάρχει ιδιαίτερα μεγάλη ενημέρωση γύρω από αυτό. Φυσικά, εντάξει, καλό είναι να μην τζουβαλιάζουμε. Θυμάμαι πριν μερικούς μήνες ή χρόνια, νομίζω μέσα στο lockdown, είχε βγει μια διαφήμιση από το Ινστιτούτο Πρόληψης, όπου έδειχνε μια γυναίκα ηλικιωμένη να μιλάει σε φίλη της, ενώ στην πραγματικότητα δεν ήταν εκεί η φίλη της, οπότε προσπαθούσε με αυτόν τον τρόπο να καλύψει τη μοναξιά της. Και ήταν πολύ καλή διαφήμιση, μου έσφυγε το στομάχι κάθε φορά που την έβλεπα. Όμως και σε αυτή τη διαφήμιση, αλλά και στο μυαλό των περισσότερων, η μοναξιά και οι επιπτώσεις της μοναξιάς στην υγεία είναι κάτι που αφορά κυρίως την τρίτη ηλικία. Αν σας έλεγα όμως ότι στην πραγματικότητα η μοναξιά επηρεάζει και τους νέους και μάλιστα περισσότερο από τους ηλικιωμένους. Σύμφωνα με μια πολύ μεγάλη έρευνα που έκανε το BBC το 2018, σημαντικό γιατί μιλάμε πλέον για πριν την πανδημία, το 40% των ανθρώπων σε ηλικία 16 έως 24 ετών απάντησαν πως αισθάνονται μοναξιά συχνά ή πολύ συχνά, ενώ οι 75+ απάντησαν το ίδιο σε ποσοστό 27%. Και όλες οι άλλες ηλικιακές ομάδες απάντησαν πολύ λιγότερο ότι αισθάνονται μοναξιά. Οπότε τι καταλαβαίνουμε από αυτό? Οι νέοι νιώθουν μόνοι και νιώθουν πιο μόνοι από ποτέ. Για πολλούς η εφηβεία, τα φοιτητικά χρόνια, η νεανική ζωή έχουν ταυτιστεί με διασκέδαση, πάρτι, κοινωνικότητα, φιλίες και σε κάποιες περιπτώσεις αυτό ισχύει. Δηλαδή δεν είναι ότι θα βγεις Σάββατο βράδυ και θα δεις άδεια μαγαζιά ή ότι θα πας ας πούμε στο σχολείο και θα τους δεις όλους να κάθονται μόνοι τους. Όμως την ίδια ώρα υπάρχουν άπειροι νέοι εκεί έξω
ανάμεσά μας, στα σχολεία, στα πάρτι, σε παρέες, σε χώρους με πάρα πολύ κόσμο που νιώθουν μόνοι. Και είναι περισσότεροι από όσο φανταζόμαστε. Με μια πρόχειρη δημοσκόπηση που έκανα στο Instagram, φυσικά δεν τις θεωρώ σοβαρές δημοσκοπήσεις αυτές που κάνω στο Instagram, περισσότερο τις κάνω για να δω πώς σκέφτεστε, αλλά σε αυτή την περίπτωση θέλω να μοιραστώ τα αποτελέσματα. Στην ερώτηση εάν νιώθετε μόνοι, απάντησε θετικά το 65%. Στην ερώτηση εάν σας έχει συμβεί να είστε έξω με κόσμο και να νιώθετε μόνοι, απάντησε θετικά το 90%. Και όταν σας ζήτησα να εξηγήσετε με λίγα λόγια το γιατί νιώθετε μόνοι, πήρα πολλές απαντήσεις. Μεγαλώνουμε και απομακρυνόμαστε, δεν μου ανοίγονται, δεν ανοίγομαι, μόνοι γεννιόμαστε, μόνοι πεθαίνουμε. Με έκαναν πέρα οι φίλοι μου, δεν μπορώ να εμπιστευτώ κανέναν, δεν με καταλαβαίνει κανείς, δεν ταιριάζω με κανέναν, εγωισμός παντού. Έχω άτομα να περάσω το χρόνο μου, αλλά όχι κάποιον με ουσιαστικό δέσιμο. Να βγάλω κάτι από τη μέση. Για το μόνοι γεννιόμαστε, μόνοι πεθαίνουμε. Όχι. Καταλαβαίνω το φιλοσοφικό της υπόθεσης και εγώ το έχω πει αυτό το πράγμα πολλές φορές στη ζωή μου, αλλά έχω καταλάβει ότι κάθε άλλο παρά μόνοι γεννιόμαστε, μόνοι πεθαίνουμε. Για να υπάρξουμε, για να γεννηθούμε, για να επιβιώσουμε, να πατήσουμε στα πόδια μας, χρειάζονται άλλοι άνθρωποι. Επίσης, όταν φεύγεις από τη ζωή, εσύ φεύγεις, ξέρω εγώ, σταματάς να υπάρχεις. Αυτός που μένει πίσω και πονάει είναι ο δικός σου άνθρωπος. Οπότε και πάλι στο θάνατο δεν είσαι μόνος. Περισσότερο τους άλλους επηρεάζει ο θάνατος. Και βασικά το να λες ότι ο άνθρωπος είναι φτιαγμένος για να είναι μόνος είναι εξορισμού λάθος, γιατί επιβιώσαμε χάρη στο ότι οι πρόγονοί μας ανήκαν σε κοινωνικές ομάδες, έχουμε την κοινωνικότητα στο DNA μας. Όσο αφορά τώρα τις απαντήσεις για το ότι είναι λογικό καθώς μεγαλώνεις να απομακρύνεσαι από τους φίλους σου, θα πω ότι είναι λογικό όταν η σχέση σας είναι επιφανειακή και σας ενώνει μόνο το ότι, ας πούμε, μένετε στην ίδια πόλη, είστε στο ίδιο σχολείο, στην ίδια σχολή, στην ίδια δουλειά. Το χαθήκαμε που το λέμε σαν να έγινε κάποιο λάθος από το σύμπαν. Στην πραγματικότητα δεν ισχύει. Αυτό που ισχύει είναι ότι χαθήκαμε επειδή δεν θεωρούσαμε εκείνη τη στιγμή το να κρατήσουμε επαφή είναι τόσο σημαντικό. Βέβαια, μπορεί να θέλαμε να κρατηθούμε σε επαφή και να μην είχαμε καλή επικοινωνία. Που με φέρνει στο επόμενο μου point και στην επόμενη απάντηση που έλαβα πάρα πολύ συχνά, αυτήν του προσπαθώ να επικοινωνήσω και δεν με καταλαβαίνουν, δεν καταλαβαίνω τους άλλους, δεν τα βρίσκουμε, δεν ανοίγομαι, δεν μου ανοίγονται. Με λίγα λόγια, δυσκολία επικοινωνίας και ανοίγει τώρα ένα πολύ μεγάλο κεφάλαιο. Παντού γύρω μας έχουμε εργαλεία επικοινωνίας. Αυτό εδώ το ρημάδι έχει φτιαχτεί για να επικοινωνούμε. Τα social media φτιάχτηκαν για να επικοινωνούμε και παρόλα αυτά δυσκολευόμαστε πιο πολύ από ποτέ να το κάνουμε. Και ο λόγος είναι απλός. Ένας από τους λόγους, τέλος πάντων. Συνηθίσαμε στην ευκολία της τεχνολογίας και ξεσυνηθίσαμε τη φυσική επαφή. Δεν αφορά μόνο τα social αυτό, αν και θα τα πιάσω και αυτά στη συνέχεια. Το γεγονός ότι σήμερα μπορείς να πας στο σούπερ μάρκετ ή σε κάποιο κατάστημα και να πληρώσεις σε αυτόματο ταμείο, χωρίς να έρθεις σε επαφή με κάποιον άνθρωπο. Το ότι παραγγέλνεις πράγματα, φαγητό κλπ. Μέσω εφαρμογών χωρίς να μιλήσεις σε κάποιον. Μας απομακρύνουν από τη φυσική επαφή με αποτέλεσμα όταν αυτή προκύπτει, γιατί κάπου θα προκύψει, να μας φαίνεται εντελώς ξένη και να μας κάνει να αισθανόμαστε περίεργα. Και κάνουμε λόγο για κοινωνικό άγχος, ενώ στις περισσότερες περιπτώσεις, πιστεύω, πρόκειται απλά για το ότι έχουμε ξεσυνηθίσει. Και δεν τα λέω όλα αυτά επικριτικά, γιατί ήμουν η πρώτη που όταν είδε αυτό με το ταμείο έτρεξε για να αποφύγει την επαφή με τον άνθρωπο. Είμαι η πρώτη που όταν επί lockdown προσθέθηκε η επιλογή χωρίς επαφή για να παραλάβεις ένα προϊόν, το πατούσα και χαιρόμουν, ξέρω εγώ, που απέφευγα αυτή την επαφή. Αλλά με τον καιρό και παρατηρώντας τον εαυτό μου, κατάλαβα ότι περισσότερο κακό μου έκανε αυτή η αποφύγη της επαφής, παρακαλώ. Όσο αποφεύγω την επαφή, τόσο πιο δύσκολη γίνεται. Και δεν ξέρω αν στο μέλλον οι άνθρωποι θα κάνουν adapt στις συνθήκες της τεχνολογίας και θα είναι ok με το να μην έρχονται καθόλου σε επαφή και να αντικατασταθεί τέλος πάντων αυτή η ανάγκη για κοινωνικότητα με την εικονική κοινωνικότητα που μπορεί να έχουμε. Ας πούμε, μπορεί να έχουμε ένα προφίλ στο ίντερνετ και να ζούμε μόνο μέσα από αυτό και εμείς απλά να ελέγχουμε το χαρακτήρα μας και δεν θα έχουμε καν ανάγκη την αληθινή ζωή. Δεν ξέρω αν θα γίνει αυτό, αλλά τώρα δεν είναι έτσι τα πράγματα. Τώρα έχουμε ανάγκη τη φυσική επαφή, τουλάχιστον ακόμα. Και γι' αυτό μας επηρεάζει αρνητικά. Άρα ένας λόγος που η φυσική επαφή είναι τόσο δύσκολη είναι γιατί απλά ξεσυνηθίσαμε. Άλλος λόγος που η επικοινωνία είναι δύσκολη, TikTok brain. Δεν ξέρω αν ακούτε πρώτη φορά αυτή την ορολογία. Πρόκειται για τις επιπτώσεις που έχει η συνεχής παρακολούθηση μικρών σε διάρκεια βίντεο με πολλή πληροφορία για να επεξεργαστεί σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα, που το ένα βίντεο ακολουθεί το άλλο, ξέρετε τώρα πώς είναι αυτά, και που ο αλγόριθμος μπορεί πολύ εύκολα να καταλάβει ακριβώς τι σου αρέσει και τι σε ενδιαφέρει, κρίνοντας αποκλειστικά και μόνο από το πόση ώρα αφιερώνεις να παρακολουθείς κάθε βιντεάκι που σου προτείνει.
μπορεί πολύ γρήγορα και εύκολα να καταλάβει την ηλικία σου, το φύλο σου, τη σεξουαλικότητά σου, τις πολιτικές σου απόψεις, τα χόμπι σου, χωρίς εσύ να έχεις πει τίποτα, χωρίς εσύ να έχεις επιλέξει κάτι, μόνο και μόνο κρίνοντας από το πόσα δευτερόλεπτα κοιτάς το βίντεο που σου προτείνει. Είτε αυτό είναι βιντεάκι στο TikTok, είτε είναι short στο YouTube, είτε είναι reel στο Instagram. Τα έχουμε ξαναπεί αυτά άλλωστε. Και όπως όλα τα ναρκωτικά, και αυτό σου προσφέρει μια αίσθηση επιβράβευσης πολύ γρήγορα και εύκολα, με μια έκρηξη ντοπαμίνη στον εγκέφαλό σου, απλά και μόνο αφού θα ανοίξεις την εφαρμογή και κατευθείαν θα σου βγάλει κάτι που θα σου αρέσει. Δεν έχεις έλεγχο πάνω σε αυτό. Ο μόνος έλεγχος που έχεις είναι να μην ανοίξεις την εφαρμογή, γιατί από τη στιγμή που θα την ανοίξεις, έχει φτιαχτεί έτσι ώστε να είναι λίγο μπροστά από σένα. Αυτό τελικά καθιστά δυσκολότερο ή έως και αδύνατο να συγκεντρωθεί ένας χρήστης σε κάτι που απαιτεί περισσότερο χρόνο. Με αποτέλεσμα να θεωρεί ότι όπως ακριβώς μέσα σε λίγα δευτερόλεπτα μπορείς να ξέρεις αν κάτι σε ενδιαφέρει, έτσι και στις ανθρώπινες σχέσεις μπορεί σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα να θεωρείς ότι μπορείς να ξέρεις αν ο άλλος ενδιαφέρει ή όχι. Το οποίο ναι, μπορεί να συμβεί. Μπορεί να γνωρίσεις κάποιον και να ξέρεις κατευθείαν αν ταιριάζεται ή αν δεν ταιριάζεται, αλλά στη σημερινή εποχή που οι περισσότεροι αισθανόμαστε άβολα με την επαφή και την επικοινωνία και που περιορίζουμε κατά πολύ οι ίδιοι τον εαυτό μας, πόσο πιθανό είναι να αφεθούμε και να ανοίξουμε τον πραγματικό μας εαυτό εκεί έξω, ώστε να τύχει να το κάνει και ο άλλος και τελικά να καταφέρουμε να επιτύχουμε μια βαθιά επικοινωνία που είναι και το βασικό θεμέλιο για να δημιουργηθεί μια ποιοτική σχέση. Ας πιάσουμε τώρα τον όρο πραγματικός εαυτός versus εικονικός εαυτός. Όπως είπα και πριν, μπορεί στο μέλλον όντως να έχουμε εικονικούς εαυτούς, με την έννοια ότι θα υπάρχει ένα avatar και θα τον ελέγχεις και εσύ θα είσαι στο σπίτι σου και δεν θα έρχεσαι όντως σε επαφή, αλλά θα είναι ο κόσμος μέσα στο Metaverse κλπ. Δεν ξέρω αν θα γίνει αυτό. Απλά αυτό που σήμερα έχουμε είναι ένα προφίλ. Όμως αφιερώνουμε πολύ χρόνο εκεί και δίνουμε πολύ σημασία στο να φαινόμαστε κάπως συγκεκριμένα, που αυτό το συγκεκριμένο πάντα σχεδόν είναι το να φαινόμαστε όμορφοι, έξυπνοι, πετυχημένοι, πλούσιοι, σωστοί άνθρωποι, και ακόμα και αν δεν μας νοιάζει τόσο τι δείχνουμε εμείς προς τα έξω, γιατί ας πούμε εμείς ξέρουμε τον εαυτό μας, πες, και ξέρω ότι αν ανεβάσω, ξέρω εγώ, μία λαμπερή και όμορφη χαρούμενη στιγμή μου, δεν σημαίνει ότι έτσι είναι και όλη μου η ζωή. Αλλά όταν βλέπεις τους άλλους, δεν το καταλαβαίνεις αυτό. Και αυτό μετά το μυαλό σου συγκρίνει και θεωρεί ότι αυτό που ανεβάζουν οι άλλοι είναι και η πραγματικότητα. Και έτσι μου είπατε κι εσείς ότι συγκρίνετε πολλές φορές τον εαυτό σας με αυτά που βλέπετε όσο αφορά σχέσεις, φιλίες, και έτσι θεωρείτε, ας πούμε, ότι δεν έχετε τόσο ωραία σχέση όσο έχει αυτό το ζευγάρι, δεν έχετε τόσο ωραία φιλία όσο έχει αυτή η παρέα, ενώ στην πραγματικότητα αυτό που ανεβάζει ο άλλος ενδέχεται να είναι και αυτό το οποίο θέλει να δείξει, γιατί νιώθει μέσα του ότι κάτι δεν πάει καλά σε αυτό το πράγμα. Έχει ενδιαφέρον ότι έγινε μια έρευνα και έδειξε ότι τα ζευγάρια που ανεβάζουν ζευγαρίστικες φωτογραφίες συχνά είναι 128% λιγότερα ευτυχισμένα στη σχέση τους από εκείνους που δεν ανεβάζουν. Και το ίδιο ισχύει για τα πάντα που ανεβάζει κάποιος στο ίντερνετ. Και παρόλο που έχει γίνει τόσο γνωστό αυτό τη σημερινή εποχή, ότι άλλο Instagram, άλλο πραγματική ζωή, ακόμα νιώθετε άσχημα. Και δεν σκέφτεστε ότι ο άνθρωπος που περνάει χρόνο με την παρέα του ή με τη σχέση του και νιώθει την ανάγκη εκείνη την ώρα να χαλάσει τη στιγμή με το να ανεβάσει μια φωτογραφία στο ίντερνετ, κάτι δεν πάει καλά. Δεν λέω ότι είναι στάνταρ αυτό το πράγμα, αλλά σε πολλές περιπτώσεις ισχύει. Και αν όντως περνάς καλά έξω και αυτόματα σου βγαίνει το να βγάλεις φωτογραφία και να την ανεβάσεις επί τόπου, μπορεί να μην λέει κάτι για τη σχέση σου αυτό, αλλά σίγουρα λέει κάτι για τον εθισμό που έχεις. Έναν εθισμό που πάλι δεν πολύ ακούμε πόσο επικίνδυνος είναι. Βέβαια, κάτι άλλο που είναι σημαντικό να λάβουμε υπόψη είναι ότι ναι, μπορεί αυτή η σύγκριση που κάνει κάποιος να κρύβει από πίσω προσωπική ανασφάλεια κλπ. Αλλά παίζει ρόλο και το καπιταλιστικό σύστημα στο οποίο ζούμε όλοι και το οποίο βασίζεται στον ανταγωνισμό. Τα πάντα είναι μετρήσιμα, τα πάντα είναι συγκρίσιμα. Εκτός τώρα από το oversharing των φωτογραφιών, υπάρχει και το oversharing των απόψεων, των πολιτικών θέσεων, και υποτίθεται ότι οι περισσότεροι άνθρωποι δεν είμαστε ακραίοι και άμα υποστηρίζουμε κάτι δεν το υποστηρίζουμε τυφλωμένα, και μπορούμε και να διαφωνήσουμε και να συνυπάρχουμε με τις διαφωνίες μας, όμως το τωρινό σύστημα δεν το επιτρέπει αυτό, και από τη στιγμή που τα social media θέλουν να βγάζουν, να προκαλούν engagement για να μένει περισσότερος κόσμος μέσα και έτσι τελικά να έχουν κέρδος. Είναι λογικό ότι αυτά τα οποία θα βγάλουν κέρδος θα είναι αυτά τα οποία είναι πιο ένθερμα, δηλαδή απόψεις οι οποίες σηκώνουν περισσότερες αντιδράσεις. Και αυτές είναι οι ακραίες. Και έτσι ένας άνθρωπος, εφόσον θα παίρνει feedback, είτε θετικό είτε αρνητικό, από κάτι που θα ανεβάσει, θα νιώθει ότι αυτό πρέπει να κάνει. Και αυτό οδηγεί στο να
ανεβάζει όλο και περισσότερο και να μοιράζεται όλο και περισσότερο την άποψή του, η οποία μπορεί να μην στηρίζεται σε πραγματικά δεδομένα, μπορεί να μην στηρίζεται σε πραγματικό ψάξιμο, απλά σε κάτι που μπορεί να έπιασε και να μοιράστηκε. Κατά μία έννοια, είναι καλό αυτό, γιατί ας πούμε μπορείς να ξέρεις κατευθείαν τι πιστεύει ο άλλος, τι ιδεολογίες έχει, και να ξέρεις κατευθείαν ότι δεν θα ταιριάξω ποτέ με αυτόν τον άνθρωπο, δεν αξίζει να ασχοληθώ. Όμως, όπως είπα και πριν, επειδή υποστηρίζεις μπορεί και φωναχτά μια ιδεολογία, δεν σημαίνει ότι αυτή σε εκφράζει όντως. Οι άνθρωποι είναι μπερδεμένοι και σε μια εποχή και σε μια χώρα που πάνε όλα στραβά, πολλές φορές νιώθουμε ότι θα μπορέσουμε να ζήσουμε πιο ανέμακτα άμα ενωθούμε με άλλους ανθρώπους που μας ενώνει μια ιδεολογία. Είναι λογικό κατά κάποιο τρόπο σε εποχές κρίσης να γινόμαστε όλοι πιο πολιτικοποιημένοι. Το κακό είναι όταν η ιδεολογία δεν προέρχεται μετά από εσωτερικό ψάξιμο κλπ, αλλά προέρχεται από το περιβάλλον μας. Βρήκα και μια έρευνα ενδιαφέρουσα που δείχνει πως η γεωγραφία επηρεάζει τις πολιτικές ιδεολογίες. Βέβαια μελετάει αμερικανικά δεδομένα, αλλά εντάξει, όλοι σύμφωνα με τα αμερικανικά πρότυπα δεν ζουν. Δεν εννοώ ότι κανείς δεν μπορεί να έχει άποψη που προέρχεται από εσωτερικό ψάξιμο και παρόλα αυτά τυχαίνει να είναι ίδια με το περιβάλλον του. Απλά σίγουρα ένα μεγάλο κομμάτι του πληθυσμού επηρεάζεται από αυτά που ακούει από την οικογένειά του, τους φίλους του, τα πρότυπά του, την τηλεόραση. Είμαστε πολύ πιο απλά όντα από ό,τι μας έχουν κάνει. Η ζωή γενικότερα είναι πολύ απλή και την έχουμε κάνει πάρα πολύ περίπλοκη. Σε αυτό το σημείο θέλω λίγο να μιλήσω για το διαχωρισμό μοναξιάς και μοναχικότητας, επειδή διαβάζοντας αυτές τις μέρες είδα πολύ συχνά να συσχετίζονται αυτές οι δύο έννοιες κατά κάποιο τρόπο. Υποτίθεται ότι η μοναξιά είναι το να θες κοινωνικές σχέσεις, να τις έχεις ανάγκη, αλλά να μην τις βρίσκεις, να μην μπορείς να τις πετύχεις. Μοναχικότητα είναι όταν δεν νιώθεις ότι έχεις ανάγκη αυτές τις κοινωνικές επαφές, τουλάχιστον έτσι το είδα γραμμένο. Ότι και καλά τα βρίσκεις μια χαρά με τον εαυτό σου. Και επίσης η μοναχικότητα δεν συνδέεται με όλα τα προβλήματα υγείας που αναφέραμε πριν ότι συνδέεται η μοναξιά. Ίσα-ίσα που η μοναχικότητα βελτιώνει την υγεία σου και τη σωματική και την ψυχική. Η άποψή μου τώρα σε αυτό είναι ότι η μοναχικότητα, όταν σημαίνει ας πούμε το να περνάς χρόνο με τον εαυτό σου και να σε ακούς και να καταλαβαίνεις τι νιώθεις, τι θες, ποιος είσαι, τι κάνεις αυτή τη ζωή, είναι το παν. Είναι το πιο σημαντικό πράγμα, ξέρω εγώ, στη ζωή να κάνεις για να έχεις μια ευτυχισμένη ζωή και ήρεμη ζωή και καλές σχέσεις με άλλους ανθρώπους. Είναι και προϋπόθεση αυτό που έλεγα πριν με τις ιδεολογίες. Όμως, πώς αυτό σχετίζεται με άλλους ανθρώπους, πώς απαιτεί το να μην έχεις άλλους κοντά. Ο Νίτσε θεωρούσε ως μοναχικότητα το να απομακρύνεσαι από τις κοινωνικές πιέσεις. Ναι, το καταλαβαίνω αυτό, αλλά οι άνθρωποι, ας πούμε, τι σχέση έχουν. Φυσικά, αν λέμε ότι αναζητάς τον εαυτό σου, προσπαθείς να βρεις τον εαυτό σου και έχεις, ας πούμε, τη μαμά σου, τον αδερφό σου, την κοπέλα σου να σε πυροβολεί με κοινωνικά πρέπει. Ναι, με αυτή την έννοια καταλαβαίνω το να θες να απομονωθείς. Αλλά το να είσαι με κάποιον, ας πούμε, που σου προσφέρει αυτή τη δυνατότητα να επικοινωνείς με τον εαυτό σου ενώ είσαι μαζί του, αυτό δεν είναι το καλύτερο απ' όλα? Δεν ξέρω αν καταλαβαίνω εγώ κάτι λάθος σχετικά με τη μοναχικότητα, αλλά θεωρώ ότι αυτό είναι και δεν θα έπρεπε να έχει τόση σχέση με τους άλλους ανθρώπους, γιατί οι άλλοι άνθρωποι δεν σε επηρεάζουν απαραίτητα αρνητικά. Οπότε υπάρχουν πολλές πιθανότητες να μην πάει κάτι στραβά με σένα, που δεν έχεις φίλους, που δεν έχεις σχέση. Υπάρχουν όλα αυτά που ανέφερα που μπορεί να στέκονται εμπόδια στο να αναπτύξεις φιλίες και σχέσεις ουσιώδεις. Αλλά ακόμα και αν τα κάνεις εσύ όλα τέλεια ή τουλάχιστον έτσι πιστεύεις, εγώ πάντα σαν συμβουλή θα έδινα το να κάνεις ένα βήμα πίσω και να πεις ότι ξέρεις τι, μπορεί να νομίζω εγώ ότι τα κάνω όλα τέλεια, αλλά να έχω όντως κι εγώ επικοινωνιακό θέμα με τον άλλο απέναντί μου και να μην τον έχω κάνει να καταλάβει πώς αισθάνομαι. Επομένως, μήπως να πιάσω εγώ το τηλέφωνο και να πάρω τηλέφωνο αυτόν με τον οποίο χαθήκαμε, αντί να περιμένω να το κάνει αυτός. Αυτά. Αυτές τις σκέψεις ήθελα να μοιραστώ μαζί σας. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Θέλω να ακούσω πολύ τη δική σας άποψη. Σας ευχαριστώ που είστε εδώ. Σας ευχαριστώ που με στηρίζετε πάρα πολύ. Και θα τα πούμε την επόμενη φορά. Γεια σας.